22 Φεβρουαρίου 1822. Ξεσπάει η Επανάσταση της Νάουσας. Η πόλη της Νάουσας ιδρύθηκε τον 15ο αιώνα και απολάμβανε πολλά προνόμια αυτοδιοίκησης και οικονομικής αυτοτέλειας. Ήταν βακούφη, δηλαδή δωρεά, της ισχυρής οικογένειας των Ευρενός από τα Γιαννιτσά στην εκάστοτε μητέρα του Σουλτάνου. Αυτό είχε ως συνέπεια να ακμάσει πολιτικά, οικονομικά και πνευματικά υπό την ηγεσία ισχυρών προκρίτων και αρματολών. Ωστόσο, από το 1795 και για 10 περίπου χρόνια, ο Αλί Πασά Τεπελενλής επιβουλευόταν την Νάουσα, ώσπου μετά από αρκετές αποτυχημένες προσπάθειες κατάφερε να οδηγήσει την πόλη στην παράδοσή της το 1806. Τότε, ο ισχυρός άντρας της Νάουσας Ζαφυράκης Θεοδοσίου Λογοθέτης αναζήτησε την υποστήριξη από τον ίδιο τον Σουλτάνο. Πράγματι με σουλτανικό φιρμάνι του 1814, αυτός κηρύχθηκε διοικητής της Νάουσας και στράφηκε εναντίον των πολιτικών του αντιπάλων. Ο Ζαφυράκης, αν και ενοχοποιήθηκε για τη δολοφονία του φιλικού Δημήτριου Ήπατρου το 1820, λίγο αργότερα μύθηκε και ο ίδιος στη φιλική εταιρεία. Έτσι άρχισε να προετοιμάζει την Νάουσα για τη συμμετοχή της στην Επανάσταση. Τον Οκτώβριο του 1821 Οθωμανικά στρατεύματα ήδη προσπαθούσαν να καταστήλουν την Επανάσταση στην Κασάνδρα, ενώ τον Ιανουάριο του 1822 ο διοικητής της Θεσσαλονίκης φυλάκισε αρκετά μέλη από τις ισχυρότερες οικογένειες των πόλεων της Δυτικής Μακεδονίας στο πλαίσιο των προληπτικών μέτρων για την αποτροπή νέων εξεγέρσεων. Κατόπιν τούτων και με το σκεπτικό ότι ο Κλειός έσφυγε γύρω από τους φιλικούς, ο Ζαφυράκης μαζί με τους οπλαρχηγούς Γάτσο και Καρατάσο αποφάσισαν να κηρύξουν την Επανάσταση στην Νάουσα. Η ακριβής ημερομηνία του ξεσπάσματος της Επανάστασης δεν έχει εξακριβωθεί. Ορισμένοι ισχυρίζονται ότι πραγματοποιήθηκε στις 19 Φεβρουαρίου 1922, κάποιοι άλλοι την τοποθετούν στα μέσα Μαρτίου και κάποιοι άλλοι στα τέλη Απριλίου. Ωστόσο, η επικρατέστερη άποψη είναι για την 22 Φεβρουαρίου, ανήμερα της θρησκευτικής εορτής της Κυριακής της Ορθοδοξίας. Το βέβαιο είναι ότι η κήρυξη της Επανάστασης στην Νάουσα πραγματοποιήθηκε στον Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου μετά από πανηγυρική δοξολογία και ορκομοσία των αγωνιστών. Σύντομα 1.800 επαναστάτες επιτέθηκαν εναντίον της γειτονικής Βέρειας, όπου έδρευε ισχυρή τουρκική φρουρά. Οι επαναστάτες απέτυχαν να απελευθερώσουν την πόλη, οπότε οχυρώθηκαν γύρω από τη Μονίδοβρα υπό την ηγεσία του Καρατάσου. Εκεί ακολούθησαν σφοδρές μάχες, όπου οι άνδρες του Καρατάσου ενισχύθηκαν με εκείνες του Ζαφυράκη και του Γάτσου. Τελικά, οι επαναστάτες αναγκάστηκαν να αναδιπλωθούν και να οχυρωθούν στην Νάουσα, ενώ οι Τούρκοι κατέλαβαν τη Μονίδοβρα. Ο διοικητής της Θεσσαλονίκης Εμπούλου Μπουτ ανέλαβε ο ίδιος την ηγεσία της επίθεσης εναντίον της Νάουσας. Είχε υπό τις διαταγές του 20.000 άνδρες. Οι αμυνόμενοι επαναστάτες δεν ξεπερνούσαν τους 5.000 άνδρες. Στις 26 Μαρτίου 1822 ο Εμπούλου Μπουτ ζήτησε από τους επαναστάτες να παραδοθούν. Η απάντηση των Ναουσαίων ήταν αρνητική. Στις αρχές Απριλίου άρχισε η πολιορκία. Ύστερα από πολλές προσπάθειες και τη σκληρή αντίσταση των Ναουσαίων, οι Τούρκοι κατάφεραν να μπουν στην πόλη. Πιθανολογείται ότι το σημείο εισόδου των Τούρκων στην πόλη ήταν το αφύλακτο μέρος Αλόνια. Η εισβολή παρομοίως πιθανολογείται ότι πραγματοποιήθηκε το βράδυ της 5ης προς την 6η Απριλίου ή της 12ης προς τη 13η ή τη 18η του ίδιου μήνα. Ακολούθησαν οδομαχίες και πολλοί επαναστάτες προτίμησαν να θυσιαστούν, συμπαρασέρνοντας το θάνατο αρκετούς Τούρκους. Χαρακτηριστική ήταν η περίπτωση του οπλαρχηγού Ζώτου, ο οποίος ανατείναξε την πυρητίδα αποθήκη για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού σκοτώνοντας μαζί και τους επιτιθέμενους. Παρομοίως ο οπλαρχηγός Διαμαντής Νικολάου μαζί με 20 περίπου επαναστάτες και τους αδελφούς Ιουγκαρέους, που ήταν οχυρωμένοι στο οχυρό του Αγίου Δημητρίου, αντιμετώπισαν 20πλάσιους Τούρκους με επιτυχία. Ο Ζαφυράκης με τον Καρατάσο, τον Νικολάο και 500 άνδρες αμύθηκαν για 3 ημέρες στον πύργο του Ζαφυράκη στα νοτιοδυτικά της πόλης, διευκολύνοντας τη φυγή των υπολείπων πολεμιστών και των γυναικοπαίδων. Οι Τούρκοι δεν κατάφεραν να αλώσουν τον πύργο του Ζαφυράκη, αλλά οι πολιορκημένοι πραγματοποίησαν έξοδο και βρήκαν καταφύγιο στο Βέρμιο. Εν τω μεταξύ στην υπόλοιπη πόλη της Νάουσας οι Τούρκοι έσφαζαν και λαιλατούσαν. Τότε 13 νέες γυναίκες μαζί με τα παιδιά τους προτίμησαν να πέσουν στον καταράκτη της Αράπιτσας στη θέση του Μπάνι, για να μην ατιμαστούν από τους εισβολείς. Μετά την πλήρη επικράτηση των Τούρκων, οι εχμάλωτοι συγκεντρώθηκαν στο Κιόσκι. Εκεί διατάχθηκε ο αποκεφαλισμός των ανδρών. Ο αριθμός τους ήταν μεταξύ των 1.200 και 1.500.
Συνολικά οι νεκροί έφτασαν τους 5.000. Οι γυναίκες και τα παιδιά που δεν σφαγιάστηκαν, εξανδραποδίστηκαν. Το σύνολο των περιουσιών των ναοσαίων δημεύτηκε, ενώ οι οικίες τους πυρπολήθηκαν. Στις 7 Μαΐου του 1822 ο Εμπούλου-Μπούτ επέστρεψε στη Θεσσαλονίκη με 400 ναοσαίους εχμαλώτους, κυρίως γυναίκες και παιδιά. Από αυτούς, 60 κρεμάστηκαν στις πύλες της πόλης για παραδειγματισμό. Οι περισσότερες από τις γυναίκες πωλήθηκαν στα χαρέμια των Οθωμανών. Οι σύζυγοι των οπλαρχηγών είχαν πιο φρικτή μοίρα, όπως η Ζαφυράκαινα και η Καρατάσαινα, που η πρώτη κτίστηκε ζωντανή στην Αγία Σοφία της Θεσσαλονίκης και η δεύτερη θανατώθηκε μέσα σε ένα σακί από φίδια. Μετά το ολοκαύτωμα της Νάουσας, περίπου 100 χωριά και κομμοπόλεις της Δυτικής Μακεδονίας εξανδραποδίστηκαν. Έτσι, η Επανάσταση στη Μακεδονία ουσιαστικά έσβησε.